Αναγέννηση είναι η περίοδος της ευρωπαϊκής ιστορίας που ακολουθεί τον Μεσαίωνα και εκτείνεται χρονολογικά περίπου από το 1450 μέχρι το 1600. Πρωτοεμφανίστηκε στη Βόρεια Ιταλία και μέχρι τα τέλη του 16ου αιώνα εξαπλώθηκε σε όλη την Ευρώπη. Κατά την Αναγέννηση, οι άνθρωποι του πνεύματος στράφηκαν στη μελέτη του αρχαίου ελληνικού και του ρωμαϊκού πολιτισμού. Την περίοδο αυτή εκφράστηκαν νέες ιδέες και οι επιστήμες καθώς και οι τέχνες γνώρισαν ιδιαίτερη άνθηση. Η ζωγραφική, η γλυπτική καθώς και η αρχιτεκτονική εκφράστηκαν μέσα από πολλούς καλλιτέχνες. Σημαντικοί εκπρόσωποι της Αναγέννησης ήταν οι ζωγράφοι Λεωνάρντο Νταβίντσι και Μιχαήλ Άγγελος, ο θεατρικός συγγραφέας Σέξπιρ, ο Ισπανός συγγραφέας Τερβάντες και ο Έλληνας ζωγράφος Δομήνικος Θεοτοκόπουλος. Φυσικά η μουσική δεν μπορούσε να μείνει ανεπηρέαστη από όλες αυτές τις αλλαγές. Η μουσική της εποχής είναι κυρίως θρησκευτική. Στη φωνητική μουσική επικρατεί η πολυφωνία, δηλαδή πολλές φωνές τραγουδάνε διαφορετικές μελωδίες και όταν ακούγονται ταυτόχρονα προκύπτει ένα αρμονικό αποτέλεσμα. Σημαντικό γεγονός είναι ο διαχωρισμός των φωνών. Έχουμε 4 φωνές, 2 γυναικείες και 2 αντρικές. Οι γυναικείες φωνές είναι η σοπράνο και η άλτο και οι αντρικές ο τενόρος και ο μπάσος. Σημαντικότερος συνθέτης φωνητικής μουσικής της Αναγέννησης ήταν ο Παλαιστρίνα. Στην ύστερη Αναγέννηση ξεκίνησε σιγά σιγά να αποκόπτεται η μουσική από το θρησκευτικό κείμενο. Έτσι έχουμε αυτονομία της ενόργανης μουσικής και σύνθεση έργων ειδικά για μουσικά όργανα. Σημαντικοί συνθέτες της Αναγέννησης είναι ο Γκαμπριέλη, ο Ντόουλαντ και ο Μοντεβέρντι, του οποίου η μουσική σηματοδοτεί τη μετάβαση από την Αναγέννηση στο Μπαρόκ. Μερικά από τα μουσικά όργανα που ήταν ιδιαίτερα δημοφιλή την περίοδο εκείνη ήταν η βιόλα ντα γκάμπα, το φλάουτο με ράμφος, το αναγεννησιακό λαούτο και το τσέμπαλο.